Το πέτυχα στο ημίχρονο τώρα στο διάλειμμα. Παιδιά, εγώ τον ξέρω τον αδερφό του Χαριδάτου, δεν τον έχετε δει όμως εσείς. Όχι. Ένα από τα αδέρφια του, έχω δει και τον Σοκράτη, αυτός είναι ο Κώστας, που είναι προπονητής μπάσκετ. Και πήγε ο Σπύρος και το συνάντησε στη Δάφνη. Σπύρο, δεν μου το πες. Με το παιδάκι. Κοιτάξτε τις φωτογραφίες, τις έδωσα στο διάλειμμα τις φωτογραφίες, τις έχουν τραβήξει. Κοιτάξτε τι ωραίο παλικάρι είναι. Δεν είναι ωραίος άντρα. Ποιο ωραίος ο Σπύρος, είναι προπονητής μπάσκετ, είναι ένα εξαιρετικό παιδί. Με μια υπέροχη σύζυγο. Είναι και στο σχολείο. Είναι καταρχήν τι έγινε. Είναι γυμναστή στα σχολεία της Δάφνης. Μπράβο, είναι γυμναστής. Και είναι εκδήλωση στο 8ο Δημοτικό Δάφνης, όπου συμμετείχαν και τα κορίτσια του γυμναστή. Είναι και με παιδάκι ο Σπύρος, είναι και με τέτοια παιδάκια. Είναι και κάποια κορίτσια και φάνηκε σε εκπομπή στα παιδιά. Και μου είπαν να πάω στην εκδήλωσή του. Εδώ πέρα. Παιδιά, αυτή η φωτογραφία πώς θέλω να σε δω έτσι. Είναι πολύ ωραίο. Λίγο θα θυμώσαι σαν δεν ήταν κουμέλες εξάρτητο. Χτυπάμε τον νεανικό κοινό που μπορεί από νωρίς έτσι να σπάργα, να κατευθείαν, να κατευθύνουμε τα παιδιά. Λοιπόν, ευχαριστώ και το Σύλλογο Γονέων και Δαιμόνων στο 8ο Δημοτικό Δάφνης και από ό,τι κατάλαβα τελικά πλέον στα δημοτικά και στα γυμνάσια όλα οι γονείς τα κάνουν. Γονείς και δαιμόνων. Παιδιά, ο αδερφός του και ο αδερφός του Σοκράτη, τον Κώστα τον γνωρίζεις περισσότερο, είναι φοβερό παιδί. Εσύ πώς βγήκες έτσι ρε παιδί μου, δεν μπορώ να καταλάβω. Είστε καλή πάστα πάντως, είναι καλή πάστα. Όχι μόνο παντρεμένος, περιμένουμε τώρα από στιγμή στη στιγμή το 10ο ανιψάκι μου. Έλα ρε Κώστα, δεν το ήξερα, με το καλό ρε φίλε. Όχι, σίγουρα δεν είναι 9. Το Κώστα είναι το 10ο που περιμένουμε. Το 10ο είναι κοινό ακόμα με το Σπύρο και αυτός ο αδερφό Κώστα και εγώ αδερφό Κώστα. Και τους αγαπάμε πολύ. Μόνο που είναι μικρότεροι. Ας το Κώστα του είναι 13 σχεδόν χρόνια, 14 σχεδόν. Δεν να σου πω κάτι, δεν φαίνεται η ηλικία σου αν του ρίχνεις πόδια. Καλά, έτσι και για αυτή την ηλικία μου, γιατί ο Κώστας είναι μεγαλύτερος, θα δουλεύει. Μεγαλύτερος είναι ο Κώστας, δε. Μεγαλύτερος. Όχι, εγώ είμαι, 12 χρόνια. Άντε ρε βέβαια. Απλά σε γέρασα να βάσανε και συνεργασία μαζί μου. Ακόμα και το λένε γιατί είναι κοντρόλ. Τι. Ξέρετε, λένε με το Σπύρο περάσε μια χαρά. Λες κάτι ασφαιστήκες εδώ. Όλοι το λένε. Τα παιδάκια ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασε ωραία τα παιδάκια. Είναι παιδάκια, εντάξει, είναι στοιχεία μεγάλη σχολεία. Ζηλεύω και αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την τέταρτη Τετσέτου. Η τέταρτη έχει κάνει το ρεπορτάζ, είναι εσπρέσο είναι. Πρέπει να βάλει το χεράκι της και η Ανθή Βούλγαρη εκεί. Όχι βρε. Και ο Μελάς. Ο Μελάς. Αυτή είναι η περίεργη πέρα από ασχολείστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί τουλάχιστον έχει μια προσφύγηση. Το τηλέφωνο του αδερφού μου το ζητάτε γιατί είμαι παντρεμένος. Άμα έχει κανένα άλλο αδερφάκι που είναι ανίκοτο. Να τα κατάλαβα.